ζητήσουμε συγγνώμη από τους φίλους ακροατές για την απότομη διακοπή της συνέντευξης με τον Θεόφιλο, ο οποίος μας μιλούσε για την αίρεση του black metal και γενικότερα για τους κινδύνους της μουσικής αυτής αλλά και του σατανισμού. Έχουμε υποψιαστεί τι έχει συμβεί. Πιθανότατα ήταν κάποιοι hackers. Αυτοί οι hackers λοιπόν δαιμονισμένοι. Δαιμονισμένοι hackers. Πιστεύουμε πως ξέρουμε και ποιοι είναι. Θα κάνουμε παραπάνω έρευνες. Δεχόμαστε πόλεμο. Είναι αλήθεια ότι υπάρχει πνευματικός πόλεμος. Μας πολεμούν επειδή λέμε την αλήθεια, αλλά θα τους περάσει. Όπως βλέπετε είμαστε εδώ. Τα μηχανήματά μας, η τεχνολογία μας είναι πάρα πολύ δυνατή. Δεν μπορούν να μας την καταστρέψουν. Παρόλο που η τεχνολογία είναι ένα όπλο του σατανά και των δυνάμεων του σκότους. Έτσι, πες τα όλα. Πες τα, μη φοβάσαι. Εδώ χρησιμοποιείται διαφορετικά. Εδώ χρησιμοποιείται για να τσακίσει το σατανά. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εδώ στη Φωνή της Αλήθειας θα συνεχίσουμε την συνέντευξή μας με τον Θεόφιλο. Λοιπόν, Θεόφιλε, σε παρακαλώ, αν μπορείς ελληνικά πες μερικά λόγια για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν δει το προηγούμενο μέρος της εκπομπής, για το τι υπόθηκε, και συνέχισε σε παρακαλώ για το ταξίδι σου αυτό στον κόσμο του σκότους, στην κόλαση μέσα που βούτυξες πολύ βαθιά, για να μπορέσεις να φέρεις στην επιφάνεια αυτά τα στοιχεία τα οποία πραγματικά είναι σοκαριστικά. Εντάξει, σοκαριστικά. Δηλαδή μέχρι και εγώ, όπου είμαι ένας χριστιανός που ψάχνετε λίγο παραπάνω, δεν αρκεί. Γιατί θέλω να προσέχω για μένα αλλά και για τα παιδιά μου. Ο διάολος έχει πολλά ποδάρια. Πραγματικά δεν τα γνώριζα όλα αυτά τα πράγματα. Για την αίρεση του black metal π.χ. συγκεκριμένα δεν γνώριζα τίποτα. Λοιπόν, σε παρακαλώ, Θεόφιλε, συνέχισε δυναμικά, έτσι όπως στην προηγούμενη εκπομπή. Σε παρακαλώ, συνέχισε. Σήμερα θα τα πούμε όλα. Όλα. Ναι, λοιπόν, είναι αλήθεια, δεχτήκαμε επίθεση. Δεν είναι η πρώτη φορά, εντάξει, δεν είναι η πρώτη φορά. Είναι πάρα πολλές οι επιθέσεις όλα αυτά τα χρόνια, οι οποίες όμως είναι αστείες. Είναι αστείες. Λοιπόν, τι νομίζουν, ότι κάνουν κάτι με αυτές τις επιθέσεις? Μας κλείσανε ξαφνικά εδώ πέρα τη σύνδεση. Μας κλείσανε τη σύνδεση. Έχουν κάνει τσαλιμάκια με τον ΟΤΕ και με όλα. Και με τους πολιτικούς. Το ξέρεις, φίλε μου. Ξέρετε, αγαπητοί χριστιανοί, ότι ετοιμάζουν τα ανθρώπινα barcodes. Κάθε πολίτης ένας αριθμός θα υπάρχει, ένας αριθμός θα είσαστε όλοι, μικροκυκλώματα που φέρνουν έναν αριθμό barcode 666 σε ηλεκτρονικές κάρτες, εμφυτεύματα, ηλεκτρονικές συσκευές, κινητά, λάπτοπ κτλ. Το γνωρίζετε? Το γνωρίζετε, φίλοι χριστιανοί? Πω τι ετοιμάζουν. Ή κοιμάστε όλοι τον ύπνο του δικαίου? Πω τι θα πάθει. Ο άνθρωπος γίνεται αντικείμενο ραδιοακτινοβολίας και εντοπισμού από τους δορυφόρους. Σιγά σιγά η κυβέρνηση προγραμματίζει με πρόφαση, έτσι, τη φοροδιαφυγή. Ακούστε, δηλαδή, αν έχετε το Θεό σας, με πρόφαση τη φοροδιαφυγή, να δώσει τους Έλληνες την κάρτα του πολίτη. Και τρέχετε όλοι σαν τους ηλίθιους και βγάζετε την κάρτα του πολίτη. Για ποιο λόγο? Πείτε μου, τι σας βολεύει η κάρτα του πολίτη, τι αλλάζει τώρα δηλαδή? Άλλαξε κάτι? Έλατε. Άλλαξε κάτι? Φίλοι χριστιανοί, κοιμάστε τον ύπνο του δικαίου. Κοιμάστε όρθιοι. Πόσοι από εσάς, φίλοι χριστιανοί, ανοίξατε την Καινή Διαθήκη? Πραγματικά να τη διαβάσετε, έτσι, όχι να την ξεφυλίσετε? Τι είναι, περιοδικάκι? Αλίμονο, Περιοδικάκι είναι. Ούτε για αστείο, Λοιπόν, δεν ξέρετε τι σας περιμένει. Δεν ξέρετε τι ετοιμάζουν. Το black metal και όλα αυτά είναι απλά μια απειλή. Μια απειλή που οδηγεί σε άλλα πράγματα πολύ χειρότερα. Οδηγεί στο 666 της Αποκάλυψης, οδηγεί στο διάβολο, οδηγεί σε όλα αυτά. Άλλα. Υπάρχουν και άλλα γύρω μας τα οποία οδηγούν εκεί, τα οποία φαίνονται πιο αθώα. Π.χ. κάρτα του πολίτη. Βλέπεις την κάρτα του πολίτη και λέω, θα πάω να τη βγάλω. Γιατί μπαίνω δωρεάν στα λεωφορεία του Δήμου. Λοιπόν, δεν λέω, εντάξει, και το black metal είναι πάρα πολύ σοβαρό, διότι στήθηκε
για να χτυπήσει την νεολαία. Έτσι. Αυτό εγώ δεν θα τους το συγχωρέσω ποτέ. Έτσι. Το ότι φτιάξανε μουσική που ξεσηκώνει τους νέους. Ήτανε το ωραίο το ωραίο, έτσι δεν λέω. Ωραίο ήτανε, εντάξει, το rock and roll. Καλό. Πολύ ωραία μουσική, αλλά παγίδα, εντάξει. Έτσι. Είδανε ότι το rock and roll πλέον με την οργή που νιώθει ο κόσμος πλέον δεν πιάνει. Και το rock and roll του σατανά. Έτσι. Δεν λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Πονηρού, αδελφέ μου. Και το rock and roll ωραίο ήταν. Επίτηδες ήταν ωραίο. Φοβερό. Άμα δεν ήταν ωραίο θα πήγαινες. Όχι. Θα πήγαινες να ακούσεις το rock and roll. Όχι βέβαια. Σιγά μην πάω. Λοιπόν, είδαν όμως τώρα ότι και το rock and roll δεν πιάνει πια. Γιατί οι νέοι με όλα αυτά που γίνονται, έτσι όπως τους έχουν κάνει, τους έχουν μουρλάνει και έχουν απομακρυνθεί από το δρόμο του Θεού, έχουν μέσα τους οργή. Έτσι είναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Αυτή η οργή πρέπει κάπως να εκτονωθεί. Πώς θα εκτονωθεί? Σου λέει ο σατανάς, θα εκτονωθείς όχι πηγαίνοντας στο Χριστό. Θα εκτονωθείς πάλι μέσω εμού. Ο Πανούργος. Θα βαφτείς τη μούρη σου ασπρόμαυρη. Θα βάλεις Ο σατανάς που ξέρω. τις πεντάλφες μου. Θα βάλεις, σου λέει, να καλέσεις τα αδέλφια μου, τους δαίμονες. Έτσι θα εκτονωθείς. Κατάλαβες που σε χρησιμοποιεί? Ναι μου, εσύ που ακούς τώρα. Το καταλαβαίνει το κεφάλι σου. Πρώτα σε τσαντίζει, σε τρελαίνει με όλα αυτά που σου κάνει, σου προκαλεί δυσφορία, με τις συνθήκες που υπάρχουν γύρω σου, και μετά σε χώνει πάλι στο δικό του τον κόσμο και σε κρατάει υπνοτισμένος εκεί να κοιμάσαι σαν βούρλο, να κοιμάσαι σαν βλάκας και να μην βλέπεις ξεκάθαρα μπροστά σου την αλήθεια, το φως. Σε τυφλώνει για να μην δεις το φως. Και μετά, έτσι όπως είσαι τυφλωμένος, με την ασπρόμαυρη μάπα σου, με τις μπογιές που σου έχει βάλει στη μούρη και τις κραυγές έτσι που σου έχει ξεκουφάνει και δεν ακούς καθαρά, πας αυλάκας και παίρνεις την κάρτα του πολίτη. Και χριστιανοί έτσι, όχι μόνο, να μην τα βάζουμε όλα στους νέους και στους αυτούς που είναι παγιδευμένοι από το σατανά. Να πούμε και την αλήθεια. Αυτοί είναι οι άνθρωποι μπερδεμένοι. Οι χριστιανοί είναι αδικαιολόγητοι. Μου λέει τις προάλλες ένας γέρος, μου λέει, και τι να κάνω φίλε μου, μου λέει, άμα δεν κάνω το ένα, άμα δεν κάνω το άλλο, να ορίστε, λέει, θα μείνω, δεν θα παίρνω τη σύνταξή μου. Να μην την πάρεις, του λέω, να μην την πάρεις. Τι να την κάνεις τη σύνταξη? Χρειάζεται τίποτα άλλο πέρα από τη δύναμη που σου παρέχει ούτως ή άλλως ο λόγος του Θεού, η Καινή Διαθήκη? Το ξέρεις, μπορείς να τρέφεσαι με αέρα. Τι τα θες όλα τα άλλα? Χρειάζεσαι λεφτά να τα κάνεις τι? Τα λεφτά του διαβόλου είναι. Τι να τα κάνεις? Χρειάζεται τίποτα άλλο από τη δύναμη που ούτως ή άλλως σου δίνει ο Ιησούς Χριστός? Έτσι είναι, Θεόφιλε. Καλά τα λες. Ας μην τα πάρουμε. Και να σου πω και κάτι. Και αν πεθάνουμε, θα φύγουμε σαν μάρτυρες. Αμήν. Τιμή μας. Αμήν, ας φύγουμε. Τιμή μας. Ποτέ να μην πάρουμε λεφτά, αν είναι στην τελική δηλαδή, να καταλήξουμε στην κόλαση. Ναι. Τι να τα κάνω εγώ τα λεφτά? Μα Όλα είναι- μου σε αυτή τη ζωή, αν είναι να καίγομαι στα καζάνια της κόλασης αιωνίως. Είναι και μερικοί Ας δικοί μην μας. πάρουμε σύνταξη, ρε παιδιά. Τι είναι? Να μην την πάρουμε δηλαδή. Τι να την κάνουμε? Είναι και μερικοί δικοί μας που δεν έχουν μυαλό. Ενώ τους έχει φανερωθεί μπροστά τους η αλήθεια του Ιησού Χριστού, πάνε στο διάολο. Πάνε δηλαδή και προσκυνούν το χρήμα και προκειμένου να λάβουν το χρήμα κάνουν ό,τι να είναι. Βγάζουν κάρτες του πολίτη που πάνω το χάραγμα το 666 που μας έχει προειδοποιήσει στην Αποκάλυψη του Ιωάννη. Παρανοϊκοί είναι οι άνθρωποι. Είναι παρανοϊκοί. Είναι δυνατόν μετά από όλες αυτές τις αποκαλύψεις να την πατάς έτσι, ενώ είσαι και χριστιανός? Να πω ότι γεννήθηκες δηλαδή σε οικογένεια, σε πατρίδα ολόθρησκων και δεν γνωρίζεις την αλήθεια. Όλοι μας τα έχουμε διδαχθεί, έστω στο σχολείο, βασική εκπαίδευση. Είναι βασική εκπαίδευση. Όλοι μας γνωρίζουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Είμαστε τυχεροί από αυτήν την άποψη και κλωτσάμε την τύχη μας. Κλωτσάμε τα πάντα. Στο όνομα του χρήματος, δηλαδή γιατί?
Και να σου πω και κάτι, ωραία, και τη σύνταξη που παίρνεις. Πάλι βρε βλάκα, δεν στα τρώνε. Πάλι δεν σου τα παίρνουνε. Με τον έναν ή τον άλλο τρόπο. Πάλι τα πείμενεις χωρίς λεφτά. Δηλαδή, και χωρίς τα λεφτά θα μείνεις στο τέλος, γιατί θα στα πάρουνε. Και στην κόλαση θα πας. Επειδή πήρες την κάρτα του πολίτη. Τόσο βλάκας είσαι και εσύ, χριστιανέ. Τόσο βλάκας είσαι, ώρες τρελαίνομαι με τους δικούς μας, να σου πω, τρελαίνομαι πιο πολύ. Πιο πολύ. Γιατί τα παιδιά τα νέα, εντάξει, άγγελα είναι, ακόμα το μυαλό δεν έχει δέσει. Και πάνε εκεί και ακούνε τους heavy metals και τους αυτούς όλους τους διαόλους και τα χάνουν τελείως και τα αυγά και τα πασχάλια και όλα. Λοιπόν, εμείς όμως, εμείς, οι πιο παλιοί, εντάξει, που ξέρουμε, ας πούμε, 5 πράγματα, καλός ή κακός, τα μάθαμε. Λοιπόν, δεν μπορεί να την πατάμε έτσι. Δεν μπορεί. Αδικαιολόγητη. Αδικαιολόγητη. Από όλες τις πλευρές αδικαιολόγητη. Διότι, δεν λέω, ο πονηρός έχει μπει ακόμα και μέσα στην εκκλησία, ντυμένος με ράσα, με μουσια, με μαλλιά μακριά και το παίζει παπάς. Ένας νομίζετε μόνο. Όλα του τα τσιράκια μεταμφιέζονται κατά καιρούς σε παπάδες. Εντάξει, ξέρω τώρα τι λέω. Γνωρίζω και περί της μασονίας. Λοιπόν, τι παίζεται, που έχουν διεισδύσει μέσα στο σώμα της εκκλησίας οι ναητές, εντάξει. Λοιπόν, δεν θα επεκταθώ άλλο πάνω σε αυτό τώρα, διότι τώρα μιλάμε για άλλα πράγματα. Όλα βέβαια συνδέονται, όλα τα συνδέει ο διάολος. Λοιπόν, αλλά πού θέλω να καταλήξω. Μπορεί ο διάολος να ντυθεί και παπάς και να μπει μέσα στην εκκλησία και να αρχίσει να κάνει τη λειτουργία κανονικά, όλα καλά, και να μην καταλαβαίνουμε υποτίθεται τίποτα. Εκεί λες, άρα δικαιολογούνται οι χριστιανοί. Άρα ο διάολος έχει ακόμα διεισδύσει στην εκκλησία που να ξέρουμε πια. Όχι, αδικαιολόγητη. Διότι, εκτός του ότι είμαστε χρόνια που φωνάζουμε για όλα αυτά τα θέματα και λέμε προσέχτε και τους κληρικούς σας, να ελέγχετε να υπάρχει χριστιανικός έλεγχος από όλες τις μεριές, από παντού. Λοιπόν, εκτός αυτού, αφού έχετε την Καινή Διαθήκη στο σπίτι σας, ό,τι και αν σου πει ο διάολος, ακόμα και μεταμορφωμένος σε παπάς να είναι, πήγαινε και έλεγξε τον στην Καινή Διαθήκη. Αν αυτά που λέει δεν συμφωνούν με το λόγο του Ιησού Χριστού, τον έχεις ξεμπροστιάσει και ξέρεις ότι είναι διάολος. Έτσι είναι, αδελφέ μου. Έτσι είναι. Δηλαδή είναι απαράδεκτη πολλές φορές οι χριστιανοί. Εδώ ξέρεις πόσους χριστιανούς τους σταματάω στον δρόμο και τους ρωτάω, έχεις την Καινή Διαθήκη πάνω σου? Μου λένε, του λέω, πού πας, ρε? Πού πας χωρίς την Καινή Διαθήκη? Το καταλαβαίνεις ότι είναι καταρχήν επικίνδυνο? Είναι επικίνδυνο. Πού πας χωρίς το λόγο του Θεού πάνω σου? Κυκλοφορείς έτσι, γυμνός ουσιαστικά, έξω στον δρόμο. Πάνε στην εκκλησία και δεν έχουν την Καινή Διαθήκη και απλά κάνουν το σταυρό τους έτσι. Και μετά γυρνάνε στο σπίτι και τα βάζουν με τους νέους, οι οποίοι γίνονται σατανάδες. Αφού πρώτα βρε εσύ έγινε σατανάς. Έχεις δίκιο, Θεόφιλε. Έχεις δίκιο. Να αγιάσεις το στόμα σου. Σε παρακαλώ όμως, θέλω να επιστρέψουμε στο θέμα μας. Διότι νομίζω ότι δεν έχουμε ξεφύγει. Όχι. Αυτά που λες είναι ακριβώς, ας πούμε, αυτό που πρέπει να ακούσουμε. Είναι η ουσία του πράγματος. Αλλά θέλω να εστιάσουμε λίγο γύρω από το black metal, διότι είναι ένα ας πούμε καινούριο όπλο του σατανά, το οποίο δεν το γνωρίζουν πάρα πολλοί γονείς και τα παιδιά τους είναι ας πούμε στο έλεος του διαβόλου. Θέλω σε παρακαλώ να μας μιλήσεις λίγο γι' αυτό, να μας εξηγήσεις περί τίνος πρόκειται, ώστε οι γονείς ας πούμε όταν δουν το παιδί τους να καταλάβουν. Να δούνε και να καταλάβουν για να προλάβουν να πάνε, να το πάνε με τη μία στον πνευματικό που πρέπει να το πάρει. Θέλω να μας τα εξηγήσεις. Κοίταξε να δεις. Εδώ είπαμε θα τα πούμε όλα. Σήμερα θα τα πούμε όλα. Δεν θα αφήσουμε τίποτα. Δεν θα αφήσουμε να πέσει κάτω καρφίτσα. Θα γυρίσουμε μετά, θέλω να πούμε μερικά πράγματα περί μασονίας. Πλήγα, γιατί πρέπει να αναφερθούμε σε άλλη εκπομπή αναλυτικά, και για την κάρτα, για το ΆΜΚΑ και για την κάρτα του πολίτη.
Λοιπόν, αυτό είναι πολύ βασικά πράγματα, πρέπει να τα πούμε, διότι αν δεν τα κατανοήσουμε αυτά καλά, δεν μπορούμε μετά να προχωρήσουμε να καταλάβουμε, ας πούμε, το πρόσωπο του Αντιχρίστου. Πρέπει να σκιαγραφίσουμε ακριβώς, να ξέρει, ας πούμε, ο χριστιανός να ξέρει το πρόσωπο του Αντιχρίστου. Να μπορεί να δει τον Αντίχριστο κατάματα και να μην βάλει κάνει τίποτα αυτός. Λοιπόν, αυτά όλα πρέπει να τα αναλύσουμε. Πρέπει να δημιουργήσουμε μια χριστιανική ασπίδα στον κάθε χριστιανό. Ο κάθε χριστιανός, πέρα από την Καινή του Διαθήκη που πρέπει να έχει πάνω του, το σταυρό του, ένα μπουκαλάκι μαλλιασμό, όλα αυτά είναι απαραίτητα. Λοιπόν, πέρα από αυτά, τα φυλαχτά και όλα αυτά που πρέπει να τα έχουμε, γιατί να μην τα έχουμε, πρέπει να είμαστε και ενημερωμένοι. Πρέπει να τα ξέρουμε αυτά. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά αυτό που με ρώτησες, κοίταξε να δεις. Το πιο βασικό, ας πούμε, που θα δεις πρώτα σαν αλλαγή στο παιδί σου, πες είσαι τώρα έτσι, είσαι γονιός, έχεις την ανησυχία σου, είσαι καλός χριστιανός, το παιδί σου, ας πούμε, να είναι στο δρόμο του Θεού κτλ. Λοιπόν, όταν δεις, πρώτα να πιάσω τα αγόρια, μετά θα σας πω για τα κόρη. Λοιπόν, όταν δεις το αγόρι και μακραίνει το μαλλί, κάτι δεν πάει καλά, να αρχίσεις να το υποψιάζεις ότι μήπως έχει μπλέξει με τον κόσμο της μαγείας. Για ποιο λόγο το λέω? Τον κόσμο της μαγείας εννοώ και το black metal και το heavy metal και όλα αυτά πάνε μαζί. Οι αίρες του black metal συγκεκριμένα. Σε κάνει μεν τσιράκι του σκότους, αλλά σου δίνει τον πρώτο βαθμό της μαγείας. Δηλαδή, μπορείς με αυτό το βαθμό που σου δίνει, ακούγοντας δηλαδή το black metal, εσύ δεν το καταλαβαίνεις, μπαίνουν τα δαιμόνια μέσα σου, αρχίζεις συμπεριφέρεις διαφορετικά, είναι ο πρώτος βαθμός της μαγείας αυτός. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, απλά αρχίζεις σιγά σιγά και επικοινωνείς με τα δαιμόνια, εντάξει? Λοιπόν, και γιατί, τι σχέση και με το μαλλί του? Αυτό δεν το έχω κατανοήσει, το καταλαβαίνω. Όλα εξηγούνται, όλα. Μην ανησυχείς, όλα θα τα βάλουμε στη θέση τους. Το μαλλί είναι η δύναμη του σατανιστή. Λοιπόν, δεν υπάρχει σατανιστής σοβαρός τώρα, εντάξει, δεν λέμε τώρα, σοβαρός σατανιστής χωρίς μακρύ μαλλί. Εκτός από τους σατανιστές, οι οποίοι είναι πολύ ψηλά στην ιεραρχία. Αυτοί είναι όλοι καραφλοί. Αυτοί δεν έχουν μαλλιά. Βλέπε τον Αλιστάιντερ Κρόλας ή τον Αντώνη, τον Λοβ. Λοιπόν, αυτοί και οι δύο καραφλοί, εντάξει, μιλάμε τώρα για μεγάλα κεφάλια στον σατανισμό. Και οι δυο τους. Λοιπόν, και άλλοι πολλοί, όλοι καραφλοί ήταν. Γιατί σου μακραίνει το μαλλί και ο κάθε πόντος, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο στο μαλλί, κάπως αντιπροσωπεύει και, ας πούμε, ένα σκαλοπατάκι στον κόσμο της μαγείας. Όταν όμως φτάσεις και δεις τον ίδιο το διάολο, εκεί τα μαλλιά πέφτουν. Για ποιο λόγο πέφτουν τα μαλλιά όμως? Τα μαλλιά πέφτουν γιατί το κεφάλι μέσα κατοικείται πλέον από τόσους πολλούς δαίμονες που δεν φυτρώνει τίποτα. Τίποτα. Δεν φυτρώνει μαλλί. Δεν φυτρώνει τίποτα εκεί. Έχουν πέσει όλα. Αυτό τώρα συμβαίνει. Για ποιο λόγο? Διότι το κεφάλι είναι το σύμβολο της ψυχής. Και η ψυχή του σατανιστή, σε εκείνο το επίπεδο, είναι πλέον σαν ένα έρημο χωράφι. Στο οποίο δεν μπορεί να φυτρώσει τίποτα, δεν μπορεί να καλλιεργήσει εκεί τίποτα. Εκεί το Άγιο Πνεύμα έχει εντελώς φύγει από μέσα μας. Λοιπόν, και το σώμα αποκτά έναν ιδιαίτερο συμβολισμό και μεταμορφώνεται σε δαίμονας. Μεταμορφώνεται σε δαίμονας για να συμβολίζει έτσι την απόλυτη αφοσίωση στον άρχοντα του σκότους. Γι' αυτό βλέπετε και όλα τα μεγάλα κεφάλαια του σατανισμού είναι καραφλά. Όλοι. Αυτό τώρα δεν πάει να πει ότι πρέπει να ανησυχήσουν οι φίλοι χριστιανοί, οι οποίοι μπορεί να έχουν μια μικρή αρέωση και να αρχίσουν τώρα να μας τηλεφωνούν εδώ πέρα και να λένε μήπως έχω κάποιο δαιμόνιο μέσα μου. Όχι, δεν έχει να κάνει με αυτό. Δεν είπαμε τώρα ότι οι καραφλοί άνθρωποι είναι δαιμονισμένοι. Μην είμαστε και υπερβολικοί. Εδώ πέρα μιλάμε για ένα στάδιο της μαγείας προχωρημένο,
όπου πλέον και το σώμα αποκτά έναν ιδιαίτερο συμβολισμό και πλέον ο άνθρωπος δεν είναι πλέον άνθρωπος. Είναι νεφελίμ. Δηλαδή, είναι ένα πνεύμα, το πνεύμα όπως ξέρουμε είναι άειλα, το οποίο πλέον έχει κανονικότατα ηλική υπόσταση. Ένα κακό πνεύμα με ηλική υπόσταση. Ο άνθρωπος, το πνεύμα του ανθρώπου είναι κατά κάποιο τρόπο νεκρό, δεν πεθαίνει το πνεύμα, είναι αθάνατο, αλλά είναι εν ύπνο. Και τον Νεφελίμ έχει ζωντανέψει. Καλά, και οι κοπέλες. Μα οι κοπέλες έχουν. Εντάξει, οι κοπέλες έχουν μακριά μαλλιά. Αυτές τι γίνεται με τις κοπέλες? Οι κοπέλες συνήθως είναι πιο δύσκολο να εντοπιστούν. Για ποιο λόγο? Διότι οι κοπέλες, όπως είπες, έχουν τα μακριά μαλλιά. Πολλές κοπέλες φορούν τα μαύρα, διότι έχουν, ας πούμε, ένα φόβο ότι μπορεί να τις πουν παγουλές και έχουν ακούσει ότι το μαύρο αδυνατίζει και έχουν μια προτίμηση, αρκετές κοπέλες και στο μαύρο. Είναι πιο δύσκολο. Αλλά η κοπέλα η οποία ακούει αυτές τις μουσικές αγριεύει πολύ, πιο πολύ από το φυσιολογικό. Θα μου πεις εντάξει, οι κοπέλες πολλές φορές αγριεύουν και λόγω των ορμονικών τους και διάφορα άλλα θέματα που έχουν. Ναι, συμφωνώ. Γενικά οι κοπέλες είναι δύσκολες. Αλλά τις κοπέλες, γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, τις καταλαβαίνουμε ή πολύ πιο πριν ότι θα πλέξουν, διότι αρχίζουν και κάνουν διάφορες περίεργες ερωτήσεις λόγω του ενστίκτου που έχουν οι κοπέλες. Δηλαδή, μπορεί να έρθουν και να πούνε «Μαμά, ξέρεις, άκουσα για κάτι καινούριο, μια μουσική περίεργη, μου θυμίζουν τους κλόουν έτσι όπως βάφονται όταν ήμουν μικρή, με διασκεδάζει». Μου είπε μια φίλη μου, ένας φίλος μου, λέμε να πάμε σε μια συναυλία, μου γράψανε μια μουσική. Η κοπέλα μπορεί να έρθει και να προειδοποιήσει από μόνη της τον γονέα από πολύ πιο πριν. Ενώ το αγόρι όχι. Το αγόρι κρατάει τα μυστικά. Η κοπέλα θα έρθει στη μαμά και στον μπαμπά να το πει. Και στη φιλένα της. Λοιπόν, τι θα το κάνει σε αυτή την περίπτωση? Και εμείς θα είμαστε έτοιμοι για να αντιδράσουμε και να σώσουμε το παιδί μας από τα νύχια του διαβόλου, ή θα το μάθουμε δυστυχώς πολύ αργά, όταν θα δούμε τη μούρη της να αρχίζει να μοιάζει πιο πολύ με δαίμονας παρά με το ωραίο κοριτσάκι που είχαμε συνηθίσει, ας πούμε, να βλέπουμε πιο πριν. Τότε δυστυχώς με τις κοπέλες είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα. Πρέπει να πάνε για εξορκισμό. Απευθείας για εξορκισμό. Δυστυχώς. Είναι δηλαδή μην μπλέξεις, έτσι. Μην μπλέξεις το παιδί σου, μην μπλέξεις εσύ, κάποιος φίλος σου. Γιατί πολλές φορές από ό,τι καταλαβαίνω είναι και αργά, Έτσι είναι και γι' αυτό κάνουμε αυτή την εκπομπή. Για να προειδοποιήσουμε τους αδελφούς χριστιανούς να έχουν τα μάτια τους 14, να έχουν μάτια και στην πλάτη, να βλέπουν καλά, να ακούν καθαρά, ώστε όταν δουν τα σημάδια και τα εντοπίσουν να προλάβουν να σώσουν τα παιδιά τους. Χριστιανοί Ορθόδοξοι, ενωθείτε, έχουμε σατανοκρατία. Οι Ορθόδοξοι είμαστε η μοναδική ελπίδα για τη σωτηρία ολόκληρης ανθρωπότητας. Γιατί έχουμε την αλήθεια στα χέρια μας, την οδό για τη σωτηρία, το φως για ολόκληρο τον κόσμο. Και θα δώσουμε λόγο. Γιατί την κρύψαμε και επιτρέψαμε να κυριαρχήσει το σκότος του σατανά. Όλα βαίνουνε. Όλα. Σήμερα έχουμε σατανοκρατία. Τίποτα άλλο. Και αυτό για πολλούς λόγους. Και οι Ορθόδοξοι Επίσκοποι της Εκκλησίας τυφλωθήκαν από την αμαρτία και τα πάθη και οδηγούν τον κόσμο στην απώλεια, στον όλεθρο και στην αιώνια κόλαση. Αλλά έχουμε και τους σατανολάτρες, οι οποίοι κυκλοφορούν ανενόχλητοι. Γι' αυτό ποιος ευθύνεται? Ξυπνήστε ρε! Έστω και τώρα πριν ξεκινήσει το μεγάλο μακελιό. Θα μας τρώνε ζωντανούς. Θα μας πίνουνε το αίμα. Θα μας φραγίσουν. Περιμένουν.
Για να πάρει ο διάβολος την εξουσία που θέλει και να μην μείνει άνθρωπος πάνω στον πλανήτη. Και εσείς όλοι οι ασοφόροι, εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, δεν λέω, βοηθάτε να έρθει αυτός ο όλεθρος. Με τη σιωπή σας και με την υπακοή σας στους σατανάδες που εξουσιάζουν τον πλανήτη. Αντισταθείτε. Πολεμήστε. Δεν είναι πλάκα όλα αυτά. Έχουν χάσει τη ζωή τους άνθρωποι για να φανερώσουν κάποια στοιχεία. Εγώ αυτή τη στιγμή εδώ που μιλάω, απειλεί τη ζωή μου. Για να σωθεί η ανθρωπότητα. Και εσείς κοιτάτε τα κτίρια, τις ανέσεις σας, τους μισθούς σας, τα λεφτά σας, τα ρίτη σας, τα δυο σας. Πότε παίρνετε τις κάρτες του πολίτη, ρε. Τα έχουμε πει εδώ πέρα, όλα τα έχουμε φανερώσει. Εδώ και τώρα. Αναμένουμε άμεσα κινήσεις ενάντια σε όλους αυτούς τους απερολέτρες. Όλους. Καμία σχέση με αυτούς, τους αντίχριστους σατανάδες δεν θέλουμε και με όλους όσους βοηθάνε προς τον τελικό του στόχο. Καμία υπακοή σε όλους αυτούς που ετοιμάζουν τον αγωνισμό της ανθρωπότητας και την παγκόσμια κυριαρχία των σατανάδων στη γη. Εγώ προσωπικά, σαν Θεόφιλος, έτσι σας το λέω, έτσι, ομά, προσεύχομαι καθημερινά να πεθάνουν όλοι οι σατανιστές του κόσμου. Καθημερινά προσεύχομαι να πεθάνουν αυτοί και οι οικογένειές τους, τα παιδιά τους και τα εγγόνια τους και τα δυσέγγονά τους και όλοι να πεθάνουν. Όχι, Θεόφιλε, τώρα κρίμα είναι. Κρίμα είναι. Κοίταξε, σε παρακαλώ. Ξέρω πολύ καλά τι κάνω και τι λέω, εντάξει. Ξέρω εγώ. Σε παρακαλώ, κοίταξε, ξέρω για να σου λέω. Να πάθουν καρκίνο όλοι τους και να τους πείτε ότι αυτά τα λέμε εμείς οι χριστιανοί. Ναι, τι να κάνουμε κι εμείς. Εύχομαι να πεθάνουν όλοι τους. Και είδα με μεγάλη μου θλίψη, όχι δεν το περίμενα, εντάξει, το περίμενα. Λοιπόν, είδα ότι με το που αναρτήθηκε στο διαδίκτυο το πρώτο μέρος αυτής της εκπομπής, που δεν είχε σκοπό να είναι πρώτο μέρος, αλλά είπαμε, μας επιτεθήκανε οι δαιμονισμένοι hackers και όλοι οι υπόλοιποι τα τσιράκια τους σκότους. Λοιπόν, είδα ότι σπέσανε όλη αυτή η κλασική κλίκα των σατανολατρών και όλων των αποτυχημένων περίγελων του σατανά και των δαιμόνων. Είδα ότι σπεύσαν να ειρωνευτούν, να κοροϊδέψουν, να πατήσουν ας πούμε το κομπί δεν μ' αρέσει, πώς τα λένε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Όποιος πάτησε το κουμπί δεν μου αρέσει η συγκεκριμένη ανάρτηση και όλα αυτά, προσεύχομαι στον Θεό να του κοπεί το χέρι. Ναι, αυτόν να κοπεί το χέρι. Να του κοπεί και το χέρι και το πόδι και το κεφάλι και να πεθάνουν όλοι τους. Ακούτε? Και αυτά τα λέμε εμείς οι χριστιανοί. Εντάξει. Να πεθάνουν όλοι τους. Για να γλιτώσουμε εμείς και τα παιδιά μας. Έτσι. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά αυτά που υπάρχουν για να υποθούν, αλλά έχουμε λίγο χρόνο, διότι πλησιάζει δεύτερα παρουσία. Κοιτάξτε, σοβαρευτείτε. Έχετε λίγο χρόνο στη διάθεσή σας. Δεν έχετε χρόνο να το σκεφτείτε. Τι νομίζετε, θα ζήσετε για πάντα? Ξέρετε πώς πεθαίνουν καθημερινά? Τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί να πεθάνετε. Πώς θα πάτε να αντιμετωπίσετε τον δημιουργό σας? Σοβαρευτείτε. Σοβαρευτείτε. Λοιπόν, δεν θέλω άλλο να κουράσουμε και τους νέους, διότι ξέρω ότι ο Σατανάς ήδη τους έχει κάνει το μυαλό κουνουπίδι και γι' αυτό θέλω, θα σε παρακαλέσω να το κλείσουμε λίγο εδώ, εντάξει? Εντάξει. Εύχομαι τότε και εγώ να το πούμε πάλι σύντομα, γιατί έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε. Και ο Ιησούς Χριστός να σας έχει πάντα καλά. Η Παναγιά κοντά σας. Αμήν. Αμήν, αδελφέ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την όμορφη συνέντευξη που μας παραχώρησες. Εγώ ευχαριστώ. Και δίνουμε ραντεβού ξανά την επόμενη εβδομάδα για να μιλήσουμε για όλα αυτά τα σημαντικά θέματα και να ενημερώσουμε τους φίλους χριστιανούς για τις παγίδες του διαβόλου.